Φτιάχνω αυτό το βιντεάκι για όλους τους ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν με την εκστρατεία των ασθενών Long COVID και δεν ξέρουν πώς. Η εκστρατεία αυτή έχει δημιουργηθεί από το Σύλλογο των Ασθενών Long COVID Greece και ζητάμε για τις ημερομηνίες 15 με 17 Μαρτίου να γίνετε εσείς η φωνή μας. Είναι τόσο απλό που το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ανεβάσετε μια φωτογραφία. Αυτό είναι και το σύνθημα της διαμαρτυρίας. Μια φωτογραφία αρκεί. Μπορώ πολύ απλά να κάνω μια αναζήτηση ψάχνοντας για το hashtag μια φωτογραφία αρκεί, δηλαδή πατάω στην αναζήτηση δίεση μία φωτογραφία αρκεί για να μου βγάλει όλες τις αναρτήσεις με τις χαρακτηριστικές αυτές φωτογραφίες εκστρατείας που έχουν δημοσιευθεί ήδη. Το μία φωτογραφία αρκεί, το hashtag μία φωτογραφία αρκεί μπορώ να το αναζητήσω και σε Facebook, Twitter, Instagram και TikTok και να βρω όλες τις φωτογραφίες και εκεί. Και αφού αποθηκεύσω μια συσκευή μου, ξεκινώντας από την Παρασκευή 15 Μαρτίου, που είναι η Παγκόσμια ημέρα ευαισθητοποίησης για το Long COVID, μέχρι και την Κυριακή 17 Μαρτίου, την ανεβάζω σε όποιο μέσο κοινωνικής δικτύωσης επιθυμώ, χρησιμοποιώντας τα hashtag Long COVID Greece και μια φωτογραφία αρκεί. Δεν ξεχνάω να βάλω τη δίεση, δηλαδή το hashtag, προκειμένου να μπορούμε να βρούμε και να διαβάσουμε όλες τις αναρτήσεις και να τρεντάρει και στο Twitter το Long COVID Greece, ώστε να ευαισθητοποιηθεί περισσότερος κόσμος. Αυτό είναι το βασικό. Μπορώ να γράψω ό,τι θέλω να συνοδεύσω στις αναρτήσεις μου, τις σκέψεις μου, τα ίδια συμπτώματα που μπορεί να βιώνω και πιο σημαντικό, το να παροτρύνω και άλλο κόσμο να συμμετέχει. Μπορούμε να βρούμε αναλυτικά το κείμενο της διαμαρτυρίας στην εκδήλωση στο Facebook, με όνομα «Μια φωτογραφία αρκεί οι ζωές των ανθρώπων με Long COVID, online διαμαρτυρία ευαισθητοποίησης». Εκεί μπορούμε να βρούμε όλες τις φωτογραφίες με τις μαρτυρίες των ασθενών και μέσα στο κείμενο και σε δημοσίευση στην εκδήλωση. Και μπορώ να βοηθήσω ακόμη παραπάνω προσκαλώντας όλους τους φίλους μου στο Facebook και αντιγράφοντας το link για να στείλω σε ανθρώπους που θα μπορούσαν να μοιραστούν την εκστρατεία και να συμμετέχουν σε αυτήν. Σας ζητάμε να γίνετε εσείς η φωνή μας, μοιραστείτε και εσείς μια φωτογραφία από τις μαρτυρίες των ασθενών Long COVID για να βρούμε κάποια μέρα την αναγνώριση αυτή και τη βοήθεια που τόσο χρειαζόμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ.